Ναι. Έλα! Έλα! Έλα ρε πλάκα! Έλα μωρέ! Για τον αγώνα. Μικρός. Θα στήσουμε σπίτια. Νομίζω ότι δεν έχουμε την κατάλληλη γνώση για αυτήν την ομάδα. Τι πάμε μπροστάκι. Όχι, τη δίνω, τη ξέχασα. Πιστεύω ότι χτυπάμε τα κεφάλια. Τον τοίχο. Δεν έχει, όχι. Φροντιστής Τζόκι. Οι πανέλες είναι έτοιμες. Ναι μωρέ τώρα. Και πάμε καλά. Και πάμε στους φανς. Όχι από εδώ πέρα. Έλα, λέγε. Ένα fan club. Λέγε. Κεντήσουμε τη μάχη στην πλευρά. Ναι μωρέ τώρα. Έλα. Είμαστε αισιόδοξοι. Μωρέ τώρα. Είναι στους cheerleaders. Μας στείλει λίγο οι cheerleaders. Στην πιο όμορφη. Περίμενε, στην πιο όμορφη από όλες. Περίμενε, μισό λεπτό. Στην πιο όμορφη από όλες πρώτα. Έλα. Πιο μακριά. Ένα βλέμμα στο 1000 λέξεις. Εσείς. Εσείς. Το μάτι μου. Έλα, μαλακίες του Τζόζι τώρα. Άλλο. Τάνια, μην πεις μαλακίες. Ναι ρε, να πάρω το αγώνα. Έκανα ορισμένα σωστά.
Αρχίζει η παρουσία της παρέας. Μητσιό το σεξιλιάριδε. Άννα η ομορφομαλούτα. Νίκο Χοντρούλης. Μάκης το τέρας. Κώστας ο Περαβρέκης. Φρανκ ο Σπατσαρκής. Τζόνι η κρυφή. Και εγώ δεν χρειάζομαι συστάσεις. Οι αδερφοί μου δεν έχουν Και τούτες την φτιάξαμε. Ποιος έχει γενέθλια την φτιάξει. Φτιάξει. Διασκαλέδες. Δήλωση στην εφορία. Τι, no comment, έτσι, φύγαμε, ουδέα σχόλιο. Λοιπόν, πήρα πληροφορίες για τις σκαλές, αφού που είχε λέει λέξη τουαλέτα. Όχι, εδώ, στην κάμερα. Τι, στην κάμερα το πω, όχι. Ναι. Είναι καμάρια στην κάμερα. Στην κάμερα καμάρια, για τις απ' έξω είναι καλές. Καφωτό, έλα ρε Τονί. Όχι ρε γάμο του. Μωριτζόνι, τι έβαλες, Έλα, Τζόνι, χτύπα τον Αλινιά να το πάρω. Μάρτης είναι ο ειδικός σας βοηθάκης. Και ναι, βρισκόμαστε στην εκκίνηση των 2.000 μέτρων. Συμμετέχουν Κατερίνα Φραγκάκη, Άννα Σακιανάκη, Γιώργος Σακιαδάκης και Μάκης. Το επίθετο πώς είναι ρε? Σιγά.